Το κουνφού αναφέρεται στις πολεμικές τέχνες. Στο ιδεόγραμμα το κινέζικο που χαρακτηρίζει την έκφραση αυτή, είναι ένας πέλεκης που τον σταματάει κάποιος. Είναι ο τρόπος για να σταματάς τη βία. Χρειάζεται τέχνη ο τρόπος για να σταματήσεις τη βία. Αυτό είναι πολιτισμός. Ναι. Όσο καταφέρνουμε να εξορροπούμε τις αντίθετες δυνάμεις, το yin και το yang που έχουμε στις πολεμικές τέχνες, όλοι θα το ξέρουν, το μαύρο μέσα στο άσπρο, είναι το στίχημα που έχουμε στη ζωή μας να εξορροπήσουμε αυτές τις δύο αρχές. Δεν είναι το καλό και το κακό. Δηλαδή η μέρα δεν μπορεί να θεωρηθεί καλή και η νύχτα κακή. Αν όμως έχουμε μόνο μέρα ή μόνο νύχτα, κάτι δεν πάει καλά. Χρειάζεται η ζωή, χρειάζεται και τις δύο πόλους και τους δύο αυτούς πόλους να λειτουργήσει για να υπάρχει. Και υπάρχει με τον καλύτερο τρόπο όταν αυτοί οι δύο πόλοι είναι ισορροπημένοι. Εμείς στο κουνφού ψάχνουμε την ισορροπία σε όλα τα επίπεδα της ζωής. Και στην καθημερινότητά μας όλο αυτό. Αυτός είναι ο τελικός σκοπός, να είμαστε ισορροπημένοι σε κάθε μας δραστηριότητα. Να δημιουργούμε όσο το δυνατόν ευνοϊκές καταστάσεις γύρω μας. Τρόπος ζωής, σκέψης και δράσης. Θέλουμε να συνδέσουμε το μυαλό και το σώμα με αυτό που κάνουμε, ώστε να μην υπάρχει διτότητα, η σκέψη να γίνεται δράση, να μην υπάρχει ιστεροβουλία, να είμαστε αληθινοί, να είμαστε πραγματικοί και κάθε στιγμή κέρυοι, αυτό που χρειάζεται για την κάθε περίσταση. Πόσο εύκολο είναι αυτό να πραγματοποιηθεί στις μέρες μας που είναι όλα τα πράγματα των άκρων, γιατί είναι η ζωή μας τέτοια που ουσιαστικά πάμε στα άκρα σε όλα τα επίπεδα. Εγώ πιστεύω ότι είμαστε σε πολύ ιδανικές συνθήκες. Παλιότερα ήταν πολύ πιο άγρια τα πράγματα, υπήρχαν σωματική βία. Τώρα είμαστε σε μια νέα εποχή. Κάτσε τώρα εδώ πέρα όμως αυτό βλέπουμε ότι δυστυχώς η βία αυξάνεται και σε νεαρές ηλικίες. Όχι ότι δεν υπήρχαν στο παρελθόν αυτά. Ήμασταν πιο σκληρά αν θέλει σαν παιδιά εμείς, σε αντίθεση με τα σημερινά. Ίσως... Μήπως έχουμε γίνει πιο ευαίσθητοι τελικά, πολύ πιο ευαίσθητοι. Οι νέες γενιές έχουν εγαλουχηθεί να μην πονάνε, να μην προσπαθούν, να μην δοκιμάζουν. Ό,τι ξέρουμε για τις πολεμικές τέχνες το ξέρουμε από την τηλεόραση και από τις ταινίες. Πώς ξεκίνησες να ασχολείσαι με όλο αυτό? Μας ενέπνεαν οι ταινίες κουνφού παλιά, Bruce Lee, Jackie Chan και ποιος δεν έχει δει και ποιος δεν έχει πάει κάπου κρυφά να κάνει μια κίνηση δυναμική. Αυτό ήταν η πηγαία ενέργεια. Μια παλιά σειρά αυτή με τον David Carradine, το Shaolin κουνφού, που έδειχνε ένα μοναχό Shaolin που είχε πάει στην Αμερική, στην Άγρια Δύση. Γενικά όλα τα επεισόδια ήταν πολύ στοχευμένα φιλοσοφικά και πάνω στο αντικείμενο του κουνφού. Δεν ήταν τυχαίο δηλαδή που με επηρέασε. Ξεκίνησα και εγώ κάποτε, αργά βέβαια, γύρω στα 30, να βρω και εγώ τους μοναχούς Shaolin στην Κίνα. Θα μπορούσες πάρα πολύ σύντομα να μου περιγράψεις έτσι με 5, 6, 7, 10 λέξεις το κλίμα που συνάντησες εκεί στα μοναστήρια των μοναχών Shaolin? Εγώ είχα τη χαρά ακόμα να βιώσω την αληθινή προπόνηση των Shaolin που ήταν καθαρά παραδοσιακή. Δεν είχε καμία σχέση με το αγωνιστικό κομμάτι και ήταν μια πολύ σκληρή προπόνηση, τουλάχιστον 8 ώρες την ημέρα. Είπες τώρα. Ναι. Θυμάμαι την πρώτη φορά που είχα πάει, θα σας πω ότι μέσα σε 20 μέρες έχασα 12 κιλά. Ο Ταραντίνο είχε δίκιο δηλαδή. Είχε απόλυτο δίκιο. Καθόλου καμία μορφή υπερβολής. Μπουνιές στο ξύλο δηλαδή κανονικά. Πραγματικά εκεί δοκιμάζεις τα όρια. Τα σωματικά, τα ψυχικά, τα πνευματικά και αυτό είναι και το στοίχημα, να βγεις από εκεί πιο δυνατός. Η Κίνα ζει σε αυτούς τους ρυθμούς, η σύγχρονη Κίνα? Να πω κάτι, δυστυχώς δυτικοποιείται. Ναι. Πάνε στο αγωνιστικό κομμάτι πολύ. Δεν υπάρχουν αυτά πια στα μοναστήρια και η εξάσκηση παλαιού τρόπου. Για μένα δυστυχώς, γιατί είναι κομμάτι της κουλτούρας τους, του πολιτισμού τους, και αυτό θα πρέπει να το διασφαλίσουν και να το διασώσουν. Αυτή τη στιγμή έχουν επηρεαστεί από το δυτικό στοιχείο πάρα πολύ, μου έλεγες. Είναι πολύ διαφορετική όμως σαν φιλοσοφία επίσης. Δηλαδή, τι θες να πεις? Έχουν κρατήσει όμως τη συνεκτικότητα σαν λαός. Αυτό είναι το ατού τους. Δηλαδή, αν θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο Έλληνας σαν μονάδα είναι φοβερός τύπος, με τους άλλους δεν μπορεί να κάνει. Και αυτό ίσως είναι το μειονέκτημά μας. Αυτό είναι ότι είναι όλοι μαζί. Ότι υπάρχει ιεραρχία, ότι υπάρχει συνεννόηση. Γι' αυτό δουλεύει το σύστημα. Εντάξει, και πανάρχαιος λαός τώρα με κουλτούρα και πολιτισμό, δεν το συζητάμε. Δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει διαφορετικά. Μιλάμε για μεγάλο πληθυσμό. Είναι παραπάνω από 1,5 δις. Απίστευτη ανάπτυξη.
Μέσα σε ένα χρόνο μπορείς να δεις μια πόλη καινούρια να έχει χτιστεί, ας πούμε, περνώντας από ένα αέρος. Για πλάκα. Να στο βάλω διαφορετικά. Θεωρώ ότι ένας άνθρωπος, μάλλον ένας λαός, μια ομάδα ανθρώπων που ασχολούμενοι με μια τέχνη, με ένα άθλημα, πες το πώς θέλεις, κάθεται και κάνει 8 και 10 ώρες μάθημα την ημέρα, άνετα μπορεί να καταφέρει τέτοια επιτεύγματα. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο. Έχουν απίστευτη πειθαρχία σαν λαός. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Αυτό είναι η έμφυτη πειθαρχία που έχει περάσει από την παιδεία τους. Αυτό είναι και πιστεύω το ατού τους. Και θέλουν να είναι σε όλα οι καλύτεροι. Γι' αυτό και αφιερώνουν πολύ χρόνο και ενέργεια σε ό,τι κάνουν. Άλλωστε κουνφού, να το πούμε γι' αυτό, να γυρίσουμε λίγο στα δικά μας, σημαίνει αφιέρωση χρόνου και ενέργειας για την επίτευξη μιας δεξιότητας. Το οτιδήποτε κάνει κάποιος και είναι καλός σε αυτό, αφιερώνει χρόνο και είναι δεξιοτέχνης αυτό που κάνει κουνφού. Είναι ένας ευρύτερος όρος. Τον έχουν σαν ευρύτερο όρο. Μπράβο, ναι, της επίτευξης της δεξιοτεχνίας. Γιατί η δεξιοτεχνία δεν μπορεί να επιτευχθεί εύκολα. Χρειάζεται κόπο, χρειάζεται αφιέρωση χρόνου, ενέργειας. Αυτό είναι το κουνφού σε όλα. Έχουν αντίληψη οι Κινέζοι σαν άνθρωποι. Αυτό που λέμε αντίληψη, δεν παίρνουν χαμπάρι, είναι έξυπνοι. Με την ευρεία έννοια, καταλαβαίνεις τι νομίζω ότι σε ρωτάω. Δεν θα το έλεγα. Όχι. Δηλαδή, μεταξύ τους συζητάνε μια ώρα και λένε τα ίδια και τα ίδια για να σιγουρευτούν ότι κατάλαβαν ένας τον άλλον. Ωστόσο, δεν θα φύγουν αν δεν σιγουρευτούν ότι συνεννοήθηκαν. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει και τόσο αυτό. Και όποιος κατάλαβε είμαστε. Ναι, εμείς δεν ξέρω ποιος έχει δίκιο. Εδώ είμαστε λίγο πάμε και όπου βγει τώρα, το έχουμε βιώσει. Ναι. Δηλαδή, άλλα θέλουμε να πούμε, άλλα λέμε, άλλα καταλαβαίνει ο άλλος. Και μέσα σε όλο αυτό το μπέρδεμα, νομίζω ότι εκεί χάνουμε τη συνεκτικότητα σαν ομάδα, σαν λαός. Ενώ αυτή την άκρη θα τη βγάλουν, το συμπέρασμα θα βγει, μου λες. Ναι, αυτό θα το βγάλουν. Μάλιστα. Και είναι απλοί άνθρωποι. Απλοί. Και η γλώσσα δηλαδή είναι πολύ απλή. Απλά πρέπει να είσαι γρήγορο στην αντίληψη για να την καταλάβεις. Η γλώσσα που μιλάνε, φαντάζομαι όχι. Γιατί είναι σημειολογική. Είναι μια λέξη μονοσύλλαβη, κουβαλάει μια έννοια από πίσω. Ναι. Εμείς έχουμε ολόκληρες λέξεις. Ναι. Πολυσύλλαβες. Πολύ συμπυκνωμένη η πληροφορία. Γι' αυτό είπα ότι δεν μπορούμε να τους καταλάβουμε εύκολα. Έχουν άλλο είδος. Άλλο τρόπο σκέψης. Ναι. Καλά, για τη γραφή τους να μην μιλήσουμε πρέπει να είναι πάρα πολύ δύσκολη. Δεξιοτεχνία, ναι. Όχι. Εγώ έχω πάει πάνω από 10. Έχω χάσει το λογαριασμό 16-17 φορές. Εκπλήσωμαι πάντα που είναι πολύ φιλότιμοι. Θα σε βοηθήσουν όταν έχεις ανάγκη. Λειτουργούν πολύ συνεργατικά. Μάλιστα. Ενδιαφέροντα όλα αυτά. Με αφορμή το κουνφού και με τη δραστηριότητά σου, όντως κάναμε ένα ταξίδι στην Κίνα, όσο είναι δυνατόν να γίνει μέσα από ένα μικρό τέτοιο διάλογο. Και αυτό λοιπόν μπορεί να κουμπώσει στη δική μας κοινωνία, το κουνφού. Πώς το βλέπεις αντικειμενικά τελείως? Είναι σε μια γρήγορη κοινωνία σαν τη δικιά μας, χωρίς μέτρο, χωρίς τίποτα από όλα αυτά να κουμπώσει και να λειτουργήσει. Ίσα-ίσα είναι αυτό που έχει ανάγκη περισσότερο η κοινωνία μας. Μια κοινωνία που όλα είναι γρήγορα, όλα είναι fast food, όλα είναι εικονικά, όλα γίνονται στιγμιαία. Εδώ πέρα έχουμε να γυρίσουμε πίσω, όπως είπαμε, στις ρίζες, να ανακαλύψουμε αξίες, να επανεκπαιδεύσουμε τον εαυτό μας, γιατί η φύση δεν μπορεί να κάνει άλματα. Όταν θέλουμε να εξελίξουμε μια δεξιότητα, δεν πρέπει να βιαζόμαστε γι' αυτό. Πρέπει να έχουμε την αρετή της υπομονής. Ίσα-ίσα δηλαδή που πολλές αξίες που χάνονται, τείνουν να χάνονται χάρη στο εύκολο, στο γρήγορο, στο θέαμα, τείνουν να χάνονται αυτές οι αξίες της υπομονής, της εργατικότητας, της συνέχειας του σκοπού. Δηλαδή όλα γίνονται αυθημερών. Όλα γίνονται. Έχουμε υιοθετήσει το αμερικάνικο μοντέλο εμείς, το fast food, όπως το όσο πιο γρήγορα, τόσο καλύτερα. Όμως πρέπει να πάρουμε μαζί μας και όλα τα προβλήματα που φέρνει αυτού του είδους η ζωή. Το άγχος, η πίεση, η συνεχή σύγκριση με τους άλλους, ότι είμαστε πάντα λίγοι, ότι κάπου έχουμε κάνει λάθος, δηλαδή έχουμε χάσει τον εαυτό μας, την ύπαρξή μας. Και είναι εκείνη που πρέπει να γυρίσουμε πίσω και να αποδεχτούμε τον εαυτό μας όπως είναι και με βάση αυτό να εξελιχθούμε. Να σε ρωτήσω κάτι, δηλαδή η εκπαίδευση, η πραγματική, πρέπει να γίνει εκεί ή μπορεί να το κάνεις και εδώ? Αυτό κάνουμε και εδώ. Κρατάμε, όπως είπαμε, το αθλητικό κομμάτι, το εκπαιδευτικό. Το θέμα είναι να ισορροπήσουμε το νου και το σώμα, όπως το εκλαμβάνει κάποιος αυτό.
Αν μη τι άλλο, αυτό όλο έπρεπε να το φέρουμε στη δυτική κοινωνία. Μπράβο. Με τους όρους της. Δηλαδή δεν υπάρχει ο δάσκαλος που είναι κάπου στη σπηλιά, ας πούμε, που θα πας να τον βρεις και ναι. αν θα σε δεχτεί και όλα αυτά. Είμαστε στο 2026. Πρέπει να έχεις ένα χαρτί προπονητή για να διδάσκεις τα παιδιά, τον κόσμο, να ξέρεις 5 πράγματα, να είσαι πιστοποιημένος δηλαδή. Έχει δημιουργηθεί Ελληνική Ομοσπονδία Γούσου Κουμφού, η οποία τα υιοθέτησε στην οικογένειά της, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά είδη κουμφού και στυλ. Υπάρχει το νότιο, το βόρειο στυλ, το Wing Chun, το Shaolin, το νύχι του αετού. Υπάρχουν διάφορα είδη κουμφού. Αυτά που βλέπουμε στις ταινίες λοιπόν. Μπράβο, δεν είναι και τόσο ψέμα. Έχουν μεθοδευτεί πλέον σε άθλημα. Μάλιστα. Τα οποία είναι φόρμες και αμαχίας, τεχνικές δηλαδή μάχης, τις οποίες τις εκτελεί κάποιος εικονικά στον αέρα και θα βαθμολογηθεί για την αρτιότητα της κίνησης, για την ακρίβεια, τη δύναμη, την ταχύτητα, την έκφραση. Την έκφραση του σώματος. Ναι, γιατί έχουμε και στυλ μίμησης, παράδειγμα του αετού, της λεοπάρδαλης, του τίγρη, που πρέπει κάποιος να μπει στο πνεύμα του ζώου για να βγάλει όλη αυτή την ενέργεια. Και αυτό είναι και το ενδιαφέρον, το ότι έχει μέσα αυτό το εκφραστικό στοιχείο η τέχνη του κουμφού. Και αυτό με τράβηξε περισσότερο. Ο μεθυσμένος που φαίνεται να χάνει την ισορροπία του, αλλά τελικά οι κινήσεις του δεν πέφτει ποτέ, είναι απρόβλεπτος. Όλα αυτά τα χρησιμοποίησαν παλιότερα στις τεχνικές μάχες σώμα με σώμα. Τώρα δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει αυτό θα σε ρώταγα. Σώμα με σώμα. Δεν υπάρχει. Οπότε έχει μείνει το κομμάτι της έκφρασης. Και αυτός βαθμολογεί το αθλητή στο πόσο ζωντανός είναι σε αυτό που κάνει, ελέγχει το σώμα του, ελέγχει την κίνησή του και βγάζει μαχητικότητα, δυναμικότητα. Άρα δηλαδή στους αγώνες τους δικούς σας δεν έχετε μονομαχίες. Υπάρχει και πάλι σώμα με σώμα, τη λέμε σάντα, είναι το κινέζικο box, το οποίο έχει και λαβές για να καταφέρεις κάποιον να ρίξεις κάτω. Μέχρι εκεί. Δηλαδή έχει γροθιές, λακτίσματα, πιασίματα, κλειδώματα και ρήψεις. Μάλιστα. Αυτό είναι το αγωνιστικό κομμάτι που κρατάει πια το καθαρά μαχητικό μέρος του κουμφού. Είπαμε ότι αυτά όλα έπρεπε να προσαρμοστούν στη νέα εποχή και ο μόνος τρόπος να προσαρμόσεις ένα πράγμα, τη συγκεκριμένη ενασχόληση τέχνη, είναι ο αθλητισμός. Δηλαδή είναι πιο πολύ άθλημα πλέον αυτό, είναι γιατί έχει κίνηση, έχει προπονητική, έχει διαδικασία να φτάσει σε ένα στόχο. Υπάρχει, όπως είπα, αναγνωρισμένη Ελληνική Ομοσπονδία Γούσου Κουμφού, που με τη σειρά της ανήκει σε μια πανευρωπαϊκή και μια παγκόσμια ομοσπονδία που εδρεύει στην Κίνα, φυσικά. Εμείς σαν σύλλογος είμαστε από το 2017 στην Ελληνική Ομοσπονδία Γούσου Κουμφού και λαμβάνουμε μέρος σε όλα τα επίσημα πρωταθλήματα. Πανελλήνια, διασυλλογικά, πανευρωπαϊκά και παγκόσμια. Έχουμε με λίγα λόγια τα ωφέλη οποιοδήποτε αναγνωρισμένου αθλήματος. Αυτό ήθελα να πω. Είτε σαν μοριοδότηση, αν στο τέλος το παιδί καταφέρει και διακριθεί και έχει μια καλή θέση, στο πανελλήνιο, στο πανευρωπαϊκό και στο παγκόσμιο, έχει διαφορετικές απολαβές. Βέβαια δεν είναι το κύριο κίνητρο επουδενή στα παιδιά, αλλά μπορούμε να πούμε έτσι και ο γονιός που μοχθεί περιμένει με τις ώρες ότι κάπου ανταμείβεται στο τέλος. Και τα πανελλήνια πρωταθλήματα που μου είπες, φαντάζομαι πανευρωπαϊκά και παγκόσμια είναι αντίστοιχα με τα άλλα αθλήματα. Είναι χωρισμένα σε 2 είδη, σε αγωνιστικό και παραδοσιακό, όπου το παραδοσιακό έχει, που είμαστε και εμείς βασικά, που έχει όλα αυτά τα συστήματα, τα πιο, όπως είπαμε, που έχουν διασωθεί πολιτιστικά στην Κίνα. Ένα από αυτά τα συστήματα είναι και το Tai Chi. Μάλιστα πρόσφατα αναγνωρίστηκε από την UNESCO ως παγκόσμιος θησαυρός της παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς. Αγώνες εσείς έχετε? Ναι. Έχετε. Ωραία. Όπως λέγαμε, συμμετέχουμε ανελιπώς από το 2017 που είμαστε στην Ελληνική Ομοσπονδία Γούσου Κουμφού. Μάλιστα στο πρόσφατο πανευρωπαϊκό φέραμε 3 διακρίσεις και στο παγκόσμιο πέρσι. Δεν πιέζουμε κανέναν να πάει στο αγωνιστικό επίπεδο. Έχει κάθε δικαίωμα κάποιος να το κάνει για τον εαυτό του, όπως ήταν παλιά. Εκτός από το να εκπαιδεύει κάποιον, έχει και τις τεχνικές να συντηρεί και να κρατάει την υγεία και την ευεξία μέχρι τα βαθιά γεράματα. Και εκεί είναι το κομμάτι που πραγματικά μπορεί να υποφεληθεί η σημερινή κοινωνία σε σχέση με την τέχνη μας. Μου είπες ότι υπάρχουν όλες οι ηλικίες, από 4 μέχρι
80 κάτι. Δεν έχει σημασία. Μόλις βάζεις το 8 μπροστά. Αν περπατάει κάποιος. Μπορεί να κάνει κουφού. Λοιπόν, όσο αφορά το αγωνιστικό σκέλος, συμμετέχετε σε αγώνες συνέχεια, σε πανελλήνιους ή πανευρωπαϊκούς και σε παγκόσμιους. Ο επόμενος αγώνας. Κάθε σύλλογος, η κάθε περιοχή έχει δικαίωμα να διοργανώσει, αν θέλει, διασυλλογικούς αγώνες εμπειρίας. Ενδιαφέρον. Για να προωθεί το αθλητικό πνεύμα στην περιοχή του. Πολύ ωραία. Έτσι και εμείς κάθε χρόνο διοργανώνουμε το Pegasus Kung Fu Cup. Είναι ένα διασυλλογικό πρωτάθλημα. Είναι ένα πολύ καλό event για την πόλη μας. Έχετε σκεφτεί να παρουσιάζετε και το άλλο κομμάτι, το πολιτιστικό? Ναι, αυτό γίνεται τέλος του κάθε σεζόν. Διοργανώνουμε μια ανοιχτή παρουσίαση, που είναι ένα πολύ όμορφο θέαμα για μικρούς και μεγάλους, με αντικείμενο το Shaolin Kung Fu. Περνάμε δηλαδή μια μισή ώρα, πολύ συναρπαστικά, με όλες αυτές τις φόρμες, άοπλες, ένοπλες, παραδοσιακά όπλα, κοντάρια, Πού το κάνετε αυτό? Μαστίγια, μπορεί να δει κάποιος μια πολύ μεγάλη γκάμα όπλων, γιατί ένα από τα ατού του κουμφού είναι η ευρεία χρήση των όπλων των παραδοσιακών. Απλά εργαλεία της δουλειάς, κοντάρια, φτιάρια, δρεπάνια γινόντουσαν στα χέρια των μοναχών αντικείμενα υπεράσπισης του πολιτισμού τους. Και τώρα κρατήσαμε όλη αυτή τη τέχνη σε αυτές τις, όπως είπαμε, μορφές και αμαχίας ή και εικονικής μάχης, και το παρουσιάζουμε σαν ένα όμορφο θέαμα με μουσική, με φώτα. Είναι ανοιχτό δηλαδή για όλους. Το τελευταίο κεφάλαιο είναι το Tai Chi. Το Tai Chi λοιπόν είναι μια πλευρά του κουμφού, καλά το τοποθετώ? Είναι ένας τρόπος, αυτό που λέγαμε πριν, να επιστρέψει κάποιος στον εαυτό του και να βρει την αληθινή του φύση. Θα μου πεις τώρα τι ψεύτικη είναι η φύση μας. Ψεύτικα είναι όλη αυτή η ιδέα που έχουμε για τον εαυτό μας. Με το Tai Chi, επειδή έχει έναν ιδιαίτερο τρόπο που εκτελείται, έχει αργές κινήσεις, αρμονικές, κυκλικές, αρχίζεις να μπαίνεις στη ροή του πώς κινείται το σύμπαν. Πώς βλέπουμε τη μέρα να διαδέχεται τη νύχτα, αλλά δεν το καταλαβαίνουμε, γιατί γίνεται με έναν πολύ ομαλό τρόπο. Έτσι και το Tai Chi σε βάζει σε ένα ρυθμό πολύ πιο φυσικό, χωρίς να βιάζεσαι, χωρίς να προσπαθείς να επιτεύξεις κάτι ή να φτάσεις κάπου τώρα. Σε επιστρέφει στον εαυτό σου, στους ρυθμούς σου, τους βιολογικούς θα το έλεγα. Ναι, αυτό έχει και αντίκτυπο στο νευρικό σύστημα και σε όλο το παρασυμπαθητικό μας, που είναι τόσο καταπονημένο, που δεν προλαβαίνει να ξεκουραστεί ο οργανισμός από την συνεχή υπερένταση και την συνεχή εγρήγορση για να είμαστε σε όλες τις υποχρεώσεις μας καλά. Πόσο εφικτό είναι αυτό? Ωραία, βρίσκεσαι σε μια τέτοια ομάδα, σε μια τέτοια παρέα και κάνεις. Πόσο συχνά μπορείς να το κάνεις αυτό πρακτικά, έτσι ώστε να σε βοηθήσει και να σου αλλάξει τους ρυθμούς της καθημερινότητάς σου? Κοιτάξτε, εγώ πρακτικά που το βλέπω τώρα, γιατί έχω τη χαρά να κάνω σε μια ιδιαίτερη ομάδα ανθρώπων Tai Chi της τρίτης ηλικίας, μέσω ενός προγράμματος εδώ του Δήμου μας. Στο Δήμο Κορινθίων, ναι. Χάρη στην αντιδήμαρχο τη Ντέτα Μπονάτσου, είχε μια ιδέα να βάλει σαν δραστηριότητα το Tai Chi στα καπί της Κορινθίας. Είναι ένα πιλωτικό πρόγραμμα τώρα που κάνουμε 1-2 μήνες. Βλέπω πόσο καλό κάνει σε αυτούς τους ανθρώπους να επανέρχονται πάλι σε ένα πολύ πιο ήρεμο ρυθμό, να βρίσκουν την επαφή με το σώμα τους, με το πνεύμα τους, να μάθουν πάλι να καθοδηγούν τα άκρα τους, να έχουν καλύτερη ισορροπία, να έχουν καλύτερο κέντρο βάρους. Το Tai Chi αρχίζει από το σώμα. Έτσι, πώς θα ελέγξεις το σώμα σου. Ναι, αλλά με έναν τρόπο φυσικό. Πώς να μοιράσεις το βάρος σωστά στο ένα πόδι, πώς να εναλλάξεις το βάρος. Αυτό περνάει και μέσα σου μετά. Τώρα πόσο χρόνο που ρωτήσατε είναι πόσο διαθέτει κάποιος. Εάν όσο περισσότερο κάνουμε, τόσο καλύτερα. Τόσο καλύτερα αποτελέσματα έχει. Τώρα το συγκεκριμένο πρόγραμμα το κάνουμε μια φορά την εβδομάδα και όλοι μου λένε για τα ωφέλη, ότι έχουν αρχίσει να κινούν τις αρθρώσεις καλύτερα, ότι να νιώθουν πιο ισορροπημένοι, πιο σταθεροί, και θα δούμε πώς θα το εξελίξουμε με τη νέα σεζόν. Αυτά τα τρέχεις μόνος σου ή ο σύλλογος? Υπάρχουν και άλλοι που σε βοηθούν? Αυτό είναι ατομικό. Εθελοντικά έχω προσφερθεί δηλαδή, σαν προπονητής, να προσφέρω κάποιες ώρες. Πηγαίνω, έχουμε στο στάδιο συναντήσεις. Ήταν αρκετά
το εγχείρημα δύσκολο να οργανωθεί όλο αυτό. Αλλά πάνω από 200 άνθρωποι δηλαδή. Είναι μεγάλος ο αριθμός. Ναι. Και ήδη 150 συνεχίζουν και κάνουν. Αυτό είναι ένα πολύ καλό δείγμα ότι όλο αυτό το πράγμα δουλεύει. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Για μένα, και αισθάνομαι πολύ χαρούμενος και μεγάλη τιμή που μπορώ να προσφέρω σε αυτή την ηλικία κάτι, να νιώσουν ευεξία, να νιώσουν χαρά, κίνηση, ζωή. Ποιο θα ήταν το όνειρό σου, ποιος είναι ο μεγάλος σου στόχος για από εδώ και πέρα? Ζω την κάθε μέρα να είναι όσο γίνεται πιο αρμονική για μένα και για τους ανθρώπους που συναναστρέφομαι. Δεν έχω κάποιες βλέψεις ιδιαίτερες να γίνω κάτι άλλο, πέρα από να κάνω όσο καλύτερα μπορώ αυτό που κάνω. Ξέρεις, πολλές φορές αυτό είναι και αρκετό από μόνο του. Πολλές φορές τα σχέδια λειτουργούν και ως τροχοπέδι αυτής της καθημερινότητας δηλαδή και μας δημιουργούν εμπόδια. Σχέδια ο Θεός γελάει, έτσι. Σωστό. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισα. Νομίζω ότι είχαμε μια καλή κουβέντα, έτσι, να δώσαμε στον κόσμο να καταλάβει λίγο πέρα από τα στενά όρια το τι σημαίνει κουμφού.